Καλησπέρα φίλε και φίλοι του παπαντού.gr. Έχουμε μαζί μας την παίχτρια του βόλεϊ γυναικών Μαριάννα Μπεγιά. Καλησπέρα Μαριάννα, συγχαρητήρια αρχικά για την νίκη. Ένα δύσκολο παιχνίδι που όμως καταφέρατε να το πάρετε σε εισαγωγικά εύκολα. Ποια είναι τα συναισθήματά σου? Φυσικά τα συναισθήματά μου είναι τεράστια χαρά που βοήθησα κι εγώ με την σειρά μου για αυτή την νίκη. Ήταν ένα παιχνίδι που θέλαμε πάρα πολύ. Γενικά έχουμε πολύ υψηλούς στόχους στο θέμα του ευρωπαϊκού παιχνιδιού. Νομίζω ότι η προπόνηση που κάνουμε κάθε μέρα δείχνει πόσο θέλουμε να φτάσουμε όσο περισσότερο ψηλά μπορούμε και αυτό φάνηκε και σήμερα με την νίκη μας. Σήμερα δεν αγωνίστηκε η Πέννη Ρόγκα που είναι το βασικό λίμπερο της ομάδας και αγωνίστηκε πάρα πολύ. Εσύ είχες άγχος που θα έπαιρνες ευθύνες πάνω σου? Η αλήθεια είναι ότι επειδή έτυχε να παίξω και στο προηγούμενο παιχνίδι ως βασική στη θέση της Πέννης λόγω του ότι είναι άρρωστη, αυτό μου έδωσε το ρυθμό να μην έχω κάποιο συγκεκριμένο άγχος. Άγχος όλες τις παίκτρες έχουμε υποσυνείδητα όταν έχουμε να κάνουμε με ένα δύσκολο παιχνίδι και πόσο μάλλον με παιχνίδι Ευρώπης. Από εκεί πέρα θεωρώ πως δεν υπήρχε άγχος, πόσο μάλλον κίνητρο για να βγάλω ασπροπρόσωπη την Πέννη. Τέλος, έχετε ντέρμπι με τον Ολυμπιακό το Σάββατο. Τι θεωρείς ότι πρέπει να αλλάξετε σε αυτά που το ντέρμπι με να εικόνται αυτή τη φορά να καταφέρετε να νικήσετε? Σίγουρα να αφήσουμε το προηγούμενο ντέρμπι που δεν καταφέραμε να κερδίσουμε πίσω, σαν να μην συνέβη. Να κρατήσουμε το ρυθμό του σημερινού παιχνιδιού. Να από αύριο να ξεχάσουμε το ότι κερδίσαμε σήμερα και να προπονηθούμε 100% για το παιχνίδι του Σαββάτου που είναι εξίσου πολύ δύσκολο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Και μια φωτογραφία.